Λύση στο γόρδιο δεσμό του προβλήματος των φορτοεκφορτώσεων στους δρόμους της Θεσσαλονίκης επιχειρεί να δώσει ο Δήμος Θεσσαλονίκης με σειρά επαφών που έχει ξεκινήσει με τους φορείς της εφοδιαστικής αλυσίδας. 20.000 φορτοεκφορτώσεις γίνονται καθημερινά στη Θεσσαλονίκη, με το 85% να πραγματοποιείται μεταξύ 7.30 το πρωί και 3 το απόγευμα, με αποτέλεσμα να επιβαρύνεται ακόμα περισσότερο το κυκλοφοριακό πρόβλημα της πόλης. Το βράδυ που θέλουν να μας κάνουν να ξεφορτώνουμε, τα μαγαζιά είναι κλειστά. Έχουμε και την ώρα κοινής ησυχίας. Η πόλη μας έχει και σπίτια επάνω από τα καταστήματα. Να πάρουμε κάποιες ώρες την ημέρα, 10 με 1 που είναι η κίνηση λίγο πιο χαλαρή, να μπορέσουμε να κάνουμε διανομή στα μαγαζιά. Ζητήσαμε να γίνουν κόμβοι και πάρκινγκ ανατολικά και δυτικά της πόλης, να μην μπαίνουν στο κέντρο ούτε τα μεγάλα τα λεωφορεία, μόνο να μπαίνουν τα καινούργια τα μικρά, να αποσυμφορηθεί δηλαδή το κέντρο, γιατί οι θέσεις είναι 300 της φορτοεκφόρτωσης και δεν μπορεί ο επαγγελματίας που θέλει να ξεφορτώσει να βρει χώρο για να παρκάρει. Ο Δήμος Θεσσαλονίκης έχει αναλάβει πρωτοβουλία για τον καθορισμό συγκεκριμένου πλαισίου για το ωράριο των φορτοεκφορτώσεων. Ο μέσος χρόνος αναφορτοεκφόρτωση εκτιμάται στα 12 λεπτά της ώρας, ενώ 2 στις 3 επιχειρήσεις δεν διαθέτουν ή δεν έχουν πρόσβαση σε ειδικούς χώρους φορτοεκφόρτωσης. Η φορτοεκφόρτωση θα περιοριστεί σε συγκεκριμένες ώρες κατά τη διάρκεια του 24ωρου για να μπορέσουμε να απομειώσουμε το μεγάλο πρόβλημα που λέγεται κυκλοφοριακό. Θα τελειώσει η διαβούλευση, είπαμε, μέχρι το τέλος του Μάρτη και από τη στιγμή που θα τελειώσει, αμέσως μετά, δηλαδή στις επόμενες 10-15 μέρες, θα αρχίσουμε την εφαρμογή. Οι επαγγελματίες του κέντρου ζητούν να είναι συμβατές οι ζώνες ώρων φορτοεκφόρτωσης με τις ώρες λειτουργίας των επιχειρήσεων.